Το να πάρει ένα παιδί από μεικτό γάμο, την κυπριακή ηθαγένεια, μοιάζει συχνά με έναν πραγματικό λαβύρινθο. Είναι πολύπλοκο, είναι δύσκολο. Λοιπόν, σε αυτή την ανάλυση θα προσπαθήσουμε να φτιάξουμε έναν χάρτη για αυτόν τον λαβύρινθο και θα το κάνουμε βασιζόμενοι σε δεδομένα από 10 αληθινές δικαστικές υποθέσεις. Να δούμε τι πραγματικά συμβαίνει. Λοιπόν, αυτό είναι το κεντρικό ερώτημα, σωστά? Πόσο δύσκολο είναι τελικά? Γιατί πίσω από αυτή την απλή ερώτηση, ξέρετε, κρύβονται ολόκληρα χρόνια αναμονής, τεράστια αβεβαιότητα για πάρα πολλές οικογένειες. Τι λένε όμως τα στοιχεία από τα δικαστήρια? Είναι οι πιθανότητες με το μέρος τους ή μήπως όχι? Και η απάντηση βρίσκεται βασικά σε ένα και μόνο πράγμα. Σε ένα σύνολο κανόνων που φτιάχτηκαν το 2007, ναι, καλά ακούσατε, το κλειδί για να καταλάβουμε τα πάντα και τις επιτυχίες και τις αποτυχίες είναι μια απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου από εκείνη τη χρονιά. Αυτή η απόφαση λειτουργεί σαν ένα φίλτρο, ας πούμε, που καθορίζει πού θα πάει σχεδόν κάθε αίτηση. Ωραία, πάμε να δούμε λοιπόν ποια είναι αυτά τα περίφημα κριτήρια. Και προσέξτε, δεν είναι απλά μια ακόμα γραφειοκρατία. Είναι κάτι πολύ παραπάνω. Είναι στην ουσία ο οδηγός μας, αυτός που θα μας δείξει αν μια υπόθεση έχει πολλές, λίγες ή και καθόλου πιθανότητες να κερδιθεί στο δικαστήριο. Οπότε, τι ακριβώς είναι αυτά τα κριτήρια? Είναι ένα σετ από 5 πολύ συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Αν κάποιος τις πληρεί, τότε η κυβέρνηση μπορεί, αν θέλει, να δώσει την ηθαγένεια παρακάπτοντας κάποιους άλλους νομικούς περιορισμούς. Και αυτό είναι το σημαντικό που πρέπει να κρατήσουμε. Είναι εξαιρέσεις έναν κανόνα που γενικά απαγορεύει την εγγραφή. Δεν σημαίνει ότι κάποιος έχει αυτόματο δικαίωμα. Απλά δίνουν στην κυβέρνηση την ευχέρεια να πει το ναι. Λοιπόν, αυτά είναι τα βασικά κριτήρια που θα δούμε ξανά και ξανά στις υποθέσεις που θα αναλύσουμε. Για παράδειγμα, το παιδί να γεννήθηκε μέχρι τις 20 Ιουλίου του 1974 ή ο μη Κυπριος γονέας να μην είναι Τούρκος υπήκοος. Επίσης, ο γάμος να γίνει στο εξωτερικό ή στην Κύπρα πριν το 1974. Ένα άλλο κριτήριο είναι η σχέση του Τουρκοκύπριου γονέα με Τούρκο υπήκο να μην έχει σχέση με τα γεγονότα του 1974, ας πούμε γνωρίστηκαν σε σπουδές στο εξωτερικό. Και τέλος, οι γονείς να μένουν στο μεικτό χωριό της πύλας. Το θέμα είναι ότι αρκεί να ισχύει έστω και ένα από αυτά για να αλλάξουν δραματικά οι πιθανότητες. Πάμε να δούμε πώς ακριβώς. Ξεκινάμε λοιπόν με την πρώτη ομάδα. Εδώ έχουμε τις υποθέσεις που όντως πληρούσαν ένα ή και περισσότερα από αυτά τα κριτήρια του 2007. Στην ανάλυση μας βρήκαμε 5 τέτοιες περιπτώσεις και τα αποτελέσματα είναι πραγματικά αποκαλυπτικά. Και να το αποτέλεσμα. Κοιτάξτε, είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Μιλάμε για 80%. Σκεφτείτε το. 4 στις 5 υποθέσεις που πληρούσαν τα κριτήρια κέρδισαν στο δικαστήριο. Εδώ υπάρχει ένα πάρα πολύ καθαρό μοτίβο. Όσοι ανήκουν σε αυτή την κατηγορία έχουν πολύ μεγάλες πιθανότητες επιτυχίας. Για να το κάνουμε πιο συγκεκριμένο, έχουμε υποθέσεις όπως τον Σίας και Άις. Η οικογένεια αυτή περίμενε χρόνια ολόκληρα για μια απάντηση που δεν ερχόταν ποτέ. Το δικαστήριο έκρινε αυτή τη σιωπή της διοίκησης παράνομη και στο τέλος δικαίωση. Κάτι παρόμοιο έγινε και στην υπόθεση του ΚΑΠΑΙ, που μάλιστα έφτασε μέχρι το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο για να βρεθεί λύση. Και εδώ είναι που η ιστορία γίνεται λίγο περίεργη. Γιατί, ναι, το 80% είναι ένα τεράστιο ποσοστό επιτυχίας, αλλά δεν είναι 100%. Υπάρχει αυτό το 20%. Υπάρχει μια υπόθεση που χάθηκε. Και αυτή ακριβώς η υπόθεση μας δείχνει ότι το σύστημα μπορεί να είναι απρόβλεπτο. Και αυτό εδώ, αυτό τα λέει όλα. Η υπόθεση Άιπεκταλ είναι πραγματικά απίστευτη. Έχουμε 2 αδέλφια, ίδιοι γονείς, ίδιες ακριβώς συνθήκες. Πληρούσαν τα ίδια ακριβώς κριτήρια. Και όμως, η αγωγή για την κόρη κερδίθηκε. Μάλιστα το κράτος πλήρωσε 1.700.000 ευρώ για τα έξοδα. Η αγωγή για τον γιο χάθηκε και η οικογένεια αναγκάστηκε να πληρώσει 1.400.000 ευρώ. Είναι η απόλυτη απόδειξη ότι ακόμα και όταν οι πιθανότητες είναι συντριπτικά με το μέρος σου, τίποτα δεν είναι εγγυημένο. Πάμε τώρα στην άλλη πλευρά, στη δεύτερη ομάδα. Εδώ μιλάμε για τις υποθέσεις που δεν πληρούσαν κανένα από τα κριτήρια του 2007. Και όπως είναι λογικό, εδώ ο δρόμος γίνεται πολύ πιο ανηφορικός. Τα δεδομένα εδώ δείχνουν μια εντελώς διαφορετική εικόνα. Εδώ οι αριθμοί αντιστρέφονται. Μόνο το 40% αυτών των υποθέσεων κερδίθηκε, δηλαδή οι 2 από τις 5 που είδαμε. Το 60%, η πλειοψηφία δηλαδή, έχασε. Είναι ξεκάθαρο. Το να μην πληρήσει τα κριτήρια είναι ένα τεράστιο εμπόδιο. Και εδώ έρχεται η ερώτηση του 1 εκατομμυρίου, έτσι. Αφού δεν πληρούσαν τα κριτήρια, πώς γίνεται να κέρδισαν έστω και αυτοί οι λίγοι?
Πώς γίνεται κάποιος να κερδίζει στο δικαστήριο χωρίς να έχει τις προϋποθέσεις? Η απάντηση, ξέρετε, δεν έχει να κάνει με το ίδιο το δικαίωμα στην ηθαγένεια. Έχει να κάνει με κάτι άλλο. Το μυστικό είναι εδώ. Οι νίκες σε αυτή την ομάδα, όπως τις υποθέσεις Γκαλάλ και Δευρίμ Σάρι, ήταν διαδικαστικές νίκες. Τι σημαίνει αυτό? Το δικαστήριο δεν είπε «δώστε τους την ηθαγένεια». Αυτό που είπε ήταν ότι η κυβέρνηση έκανε λάθος. Είτε γιατί δεν απαντούσε για χρόνια, είτε γιατί απέρριψε την αίτηση χωρίς να εξηγήσει σωστά το γιατί. Κέρδισαν δηλαδή λόγω λαθών της διοίκησης. Στην ουσία λοιπόν αυτές οι νίκες δεν δίνουν αυτόματα την ηθαγένεια. Αυτό που κάνουν είναι να υποχρεώνουν τη διοίκηση να ξαναδεί την υπόθεση από την αρχή και αυτή τη φορά να βγάλει μια απόφαση σωστά αιτιολογημένη. Είναι σαν να πατάς το reset. Η υπόθεση γυρίζει πίσω στην αφιτηρία, αλλά με μια πολύ αυστηρή εντολή προς την κυβέρνηση. Κάντε σωστά τη δουλειά σας. Λοιπόν, ας τα μαζέψουμε όλα μαζί. Τι σημαίνουν όλοι αυτοί οι αριθμοί στην πράξη? Για μια οικογένεια που σκέφτεται να πάει στα δικαστήρια, ποια είναι η τελική εικόνα? Ο πρώτος μαγικός αριθμός 80%. Αυτή είναι η πιθανότητα νίκης αν μια υπόθεση πληρεί τα κριτήρια του 2007. Μια πολύ, πολύ ισχυρή πιθανότητα. Αλλά όπως είδαμε, ποτέ εγγυημένη. Ο δεύτερος αριθμός, 40%. Αυτή είναι η πιθανότητα επιτυχίας αν δεν πληρούνται τα κριτήρια. Πέφτουμε στο μισό. Και θυμηθείτε, ακόμα και αυτή η νίκη, πιθανότατα θα είναι διαδικαστική. Και πέρα από τις πιθανότητες υπάρχει και κάτι άλλο, πολύ πραγματικό, το οικονομικό κόστος. Γιατί μια δικαστική διαμάχη δεν είναι ποτέ τζάμπα και το ποιος θα πληρώσει στο τέλος εξαρτάται από το αποτέλεσμα. Και τα ποσά, όπως βλέπετε, δεν είναι καθόλου αμεληταία. Αν ο ετών κερδίσει, το κράτος πληρώνει τα έξοδα. Στις υποθέσεις που είδαμε, αυτό ήταν από 1.650 μέχρι και σχεδόν 2.900 ευρώ. Αν όμως χάσει, τότε ο ίδιος πληρώνει τα έξοδα του κράτους. Ένα ποσό μεταξύ 1.200 και 2.000 ευρώ. Είναι ένα οικονομικό ρίσκο που πρέπει σίγουρα να το σκεφτεί κανείς. Οπότε, για να τα συνοψίσουμε όλα, η εικόνα είναι αρκετά καθαρή. Αν μια υπόθεση πληρεί τα κριτήρια, ο δρόμος του δικαστηρίου έχει πολύ καλές πιθανότητες, αλλά πάντα με ένα ρίσκο, όπως έδειξε η υπόθεση Ipek-Theltal. Αν δεν τα πληρεί, η μάχη είναι σκληρή, οι πιθανότητες λιγότερες και η νίκη, αν έρθει, θα είναι σχεδόν σίγουρα διαδικαστική. Θα στείλει δηλαδή την υπόθεση πίσω στην αρχή. Και όλο αυτό μας αφήνει με μια τελευταία μεγάλη σκέψη. Κάθε μία από αυτές τις υποθέσεις είναι μια προσωπική μάχη για μια οικογένεια. Όλες μαζί όμως μπορούν άραγε αυτές οι συνεχείς προσφυγές στα δικαστήρια να πιέσουν το σύστημα, να το αναγκάσουν να αλλάξει τους κανόνες και να γίνει πιο δίκαιο για όλους? Αυτό είναι ένα ερώτημα που μόνο το μέλλον θα δείξει.